Για εσάς που μένετε στο εξωτερικό, σας έχει τύχει ποτέ να αναγνωρίσετε την εθνική ταυτότητα κάποιου ομογενή μόνο και μόνο από τα χείλη του? Θα ήθελα να το κοιτάξουμε λιγάκι αυτό, διότι εμένα μου έχει συμβεί και από ό,τι φαίνεται έχει συμβεί και σε ανθρώπους που δεν έχουν φύγει ποτέ από την Ελλάδα. Θα σας διαβάσω λίγο τι λέει ο Γιώργος Ιωάννου, πάρα πολύ καλό παιδί, πάρα πολύ παρατηρητικός, έχει πεθάνει βέβαια, όμως σε αυτά τα μικρά βίντεο που θέλω να ετοιμάσω δεν έχει σημασία αν είσαι ζωντανός ή αν έχεις πεθάνει. Θα λέγονται γκέλ, ακριβώς επειδή θα μπορούμε να πηδάμε από τη λογοτεχνία στην πολιτική, από το χθες στο σήμερα, από τους ζωντανούς στους νεκρούς και από την επικαιρότητα στο σεξ και τούμπαλιν, σαν να παίζουμε σε ένα τραμπολίνο. Λοιπόν, λέει ο Ιωάννου ο Γιώργος, και μπαινοβγαίνουν άνθρωποι αλόθρησκοι στην Ομόνια, μαυριδεροί και μελαμψοί και άλλοι λευκότεροι που μόνο από τα χείλη τους καταλαβαίνονται. Τι εννοεί τώρα μόνο από τα χείλη τους καταλαβαίνονται? Εννοεί από το σχήμα, από τον τρόπο που ανοιγοκλίνουν το στόμα τους και λένε πράγματα. Εγώ έχω να σας πω ότι κάποια στιγμή στο Μάντσεστερ χρόνια πριν, σε μία σάουνα, όπου δεν χρειάζεται να συστήνεσαι, να μιλάς για να μπορέσεις να έχεις μια πιο προσωπική εμπειρία με έναν ή δύο και τρεις και παραπάνω ανθρώπους. Κάποια στιγμή λοιπόν εκεί συνάντησα έναν άνθρωπο ο οποίος με φίλησε και τον φίλησα, χωρίς να έχουμε ανταλλάξει άλλες προσωπικές λεπτομέρειες, και μετά με ρώτησε, είσαι Έλληνας? Και εκείνη τη στιγμή ήταν η πρώτη φορά, ίσως και η δεύτερη, που άρχισα να σκέφτομαι ότι εγώ που τόσα χρόνια όσο ζούσα στην Ελλάδα ένιωθα λίγο ότι είμαι εκτός τόπου και χρόνου και δεν έχω τίποτα κοινό με αυτή τη μεγάλη ελληναράδικη κοινότητα. Τελικά κατάλαβα ότι ίσως υπάρχουν πολλά περισσότερα που μας συνδέουν με μικρές εναέριες κοινότητες ανθρώπων, ακόμα και αν ο τρόπος που αυτοπροσδιορίζει ότι είναι λίγο βαρετός, δηλαδή εθνικός. Ίσως υπάρχουν κοινά στοιχεία στον τρόπο που φυλάμε, οι άντρες ή οι γυναίκες που κατάγονται ή έχουν κάποια σχέση με την Ελλάδα, η παιδική τους ηλικία, η εφηβική τους, ίσως και κάποιου άλλου είδους πνευματική ηλικία. Αλλά αυτό το πράγμα αναρωτιέμαι εάν τελικά μας επιτρέπει να μιλάμε για εθνικές ταυτότητες ή μας καλεί τελικά να σκεφτούμε λίγο αλλιώς και την έννοια της ερωτικής ταυτότητας που να βασίζεται πάνω στη δραστηριότητα. Τι είναι η σεξουαλικότητά σου? Ανήκω στους ανθρώπους που ξέρουν να φυλάνε. Δεν ανήκω σε τίποτε άλλο. Λέμε τώρα. Φυσικά και δεν με απασχολεί μόνο το φιλί και φυσικά θέλω πολλά πράγματα. Αλλά σκέφτομαι ότι τελικά ίσως είναι και αυτός ένας καινούριος τρόπος να ξεφύγουμε από τη βαρεμάρα και τη μιζέρια. Θα ήθελα να συνεχίσω αυτό το βίντεο μιλώντας σας για έναν άνθρωπο που μου στέρισε αυτό το δικαίωμα του φιλιού, αλλά αυτό θα συμβεί στο επόμενο βίντεο. Αλλά πρέπει να συμβεί, πρέπει να συζητήσω για αυτό το θέμα, γιατί είναι ένας άνθρωπος που συνδέεται βαθιά με την επικαιρότητα των ημερών. Είναι ένας Κούρδος, γκέι, από το Ιράν. Αυτά. Σας χαιρετώ. Με μια αντιμεταθέτηση προϊόντος. Εάν θέλετε κι εσείς να κάνετε βίντεο, μην χρησιμοποιήσετε αυτό το concealer. Είναι απέσιο, κάνει την μούρη σου να φαίνεται σαν το προϊόν πολύ κακού προκτικού σεξ. Καλή σας μέρα ή καλή σας νύχτα. Γεια σας.